να το βάλεις καφέ γρήγορα. Αν δεν ξέρω κάτι δεν καταλάβω. Πάντα δεν Μακρύ, ο μικρός είχε ανερχόμενος, μικρός. Ερχόμενο αστέρι. Μακαρονί. Σκάνουν οι μικροί, όχι. Σκάτα έχει. Τρίπα πώς είναι. Περιμένω. Ανεβάσω. Είναι εκεί, δεν αρέσει φραγή. Τράβα τράβα. Τράβα τον κόσμο. Τον κόσμο. Έπαιξε τηλέφωνο 20 σεκόντες. Πότε? Α, η άλλη θα πήγε τόσο. Πόσα αρέσει μάνα? Ρίγες εγώ. Πόσα αρέσει μάνα? Έχει? Άμα γίνει ταραχή, αλλά... Τι άμα? Άμα πάτσο γίνει ταραχή. Τα χαρόνια δεν έχουμε? Τώρα. Αυτό δεν έχει τρύπα. Εσύ τώρα τι είπα βρεις το βραδί κάψεις από εδώ? Βραδί κάψεις το χαρτάλι που εδώ και στο άλλο. Δεν έχει τρύπα, Να το πέρασεις μέσα και το δεν είναι. Ναι. Πώς θα μένεις στον όλο θα βάλεις. Αυτό βρε. Ο Μπατσέλη. Μάλιστα, μου έδωσε πίεση μέσα από πέρασε το χαρτάλι. Αυτό που φωνάζει, μου έβαζε μάρος, πάνω ίντερνετ. Θέλει αέρα. Τρία πράγματα θέλει ψηφουδιά. Τρία πράγματα. Αν δεν υπάρχει αναπατρία δεν παίρνει. Αν δεν υπάρχει οξυγόνο, αν δεν υπάρχει φλόγα και κάψιμο υλικό, δεν παίρνει. Άμα λείπει αναπατρία δεν παίρνει. Άμα δεν έχει Πέρασε το πέρασε τώρα, πού πέρασε το ξενοδοχεία μας θα γίνει. Δεν παίρνει, δεν πάνε να χτυπιέσει κάτω. Δεν παίρνει, εγώ. Έχω άμα είχα πάνω στρίντα. Εκεί. Κάτω για το μεγάλο πράγμα είναι. Πού είναι. Άμα έφεραν κάτω είσαι φίλοι. Μην ασχολείς τέτοια ώρα με τρύπες. Όχι. Όλοι να φύγουμε. Δώσε πρέπει για να μακαρόνια. Κάτι θα το κάνουμε φέγανε. Τώρα έγινα μέσα μακαρονάδα. Έφυγες από τύρας. Ναι, φύγανε, φέγανε κάτω. Που έκαψε το σκύλο στο χωράφι μου με κυνηγούσα. Που είδε το σκύλο στο χωράφι μου κυνηγούσα. Στο τσέξο, Πέταμε κάτω. Εδώ. Θα έχουμε ένα συνεταιρικό. Πέταμε κάτω. Ένα. Βάτε βρε που είναι. Πέταμε κάτω. Είναι τέτοια τύπη, να. Να. Το δεν το κλείνεις πρέ. Το κρατάς. Ποιος είναι ο Μάικ, ας πάτε να πάει μετά. Θα τραβήξεις τους φίλους, Ο Μάικ λέει. Λακάκι ναι. Άμα δεν τα βρίσκα πριν. Μακαρόνι είναι. Και αυτό μακαρόνι. Είναι και αυτό το ίδιο. Μακαρόνι, αλλά να, αυτά που σου έλεγα πριν μαλάκα που είχε ο βρικόλακας. Πού είναι ο κουντούρι. Ο κουντούρι που είναι. Έχεις.
Σήμερα Ήβρα, συγγενείς. Τώρα μετάδοσε, με δώσε 5-6 κομματάκια. Είναι έτοιμο. Το ίδιο λίγο με το μεγάλο είναι. Έχει την τρύπα μέσα. Τώρα μετάδοσε 5-6 κομματάκια. Η τρύπα ακόμα καλύτερα. Δεν σβήνει με τίποτα. Με τίποτα. Με τρύπα μέσα δεν σβήνει με τίποτα. Και με λέει σήμερα εγώ έχω το να θέλεις το χρόνο. Παλιώσαμε. Που το βάλε. Δεν πιστεύω αυτό το πράγμα. Εντάξει. Δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Και το πρώτο θα βάλεις κάτω. Άντε. Ενάκι να μιλήσουμε, ρε. Λύνω. Το έχεις το δικό μου, το εκεί. Για πες. Περίμενε, ρε. Όχι, θα σου κάνω γιατί. Ναι. Το σπίτι.